Ήταν Γενάρης του 1996, Κυριακή ξημερώματα. Βλέπω στον ύπνο μου ότι ήμουν σε μια μεγάλη εκκλησία, πλούσια σε χρυσό και γεμάτη φώτα και κόσμο, μιας και έξω είχε παρέλαση. Μια κοπέλα μου λέει πως πρέπει να πάμε να προσκυνήσουμε, γιατί η μητέρα μιας φίλης μας πέθανε. Περίμενα στη σειρά και όταν έφτασα μπροστά είδα πως αντί για φέρετρο υπήρχε μια όρθια λάρνακα από γυαλί και μέσα της ήταν ένας ψηλός άνδρας, νεαρής ηλικίας, μιας και η γενιάδα του ήταν μαύρη, αδύνατος με άμφια και περιδέρια που φοράνε οι Μητροπολίτες. Φόραγε ένα μαύρο καπέλο, αρχιερατικό, με κεντημένο ένα κόκκινο σταυρό επάνω. Φαινόταν ολοζώντανος, σαν να κοιμάται. Προσκύνησα απορριμμένη, μιας και περίμενα να δω τη μητέρα της φίλης μου. Στο τζάμι είδα ένα μικρό χαρτάκι κολλημένο, το οποίο έλεγε Εφραίμ. Το άλλο πρωί ξύπνησα απορριμμένη, μιας και αναρωτιόμουν ποιος ήταν αυτός που είδα. Δεν ξαναείχα ακούσει αυτό το όνομα και μου φαινόταν περίεργο. Ρώτησα τη γιαγιά μου εάν υπάρχει Άγιος ή Όσιος Εφραίμ και μου απάντησε έντονα «Εφραίμ, βεβαίως και υπάρχει». Ένιωσα μία ανατριχύλα. Πώς μου εμφανίστηκε, ενώ ούτε καν το γνώριζα, ούτε τον μελέτησα ποτέ. Τις επόμενες μέρες ρώτησα μια συνάδελφό μου, η οποία ήταν πολύ θρήσκα και πήγαινε κάθε Κυριακή σε μοναστήρια. Μου είπε πού βρισκόταν το λείψανο του Αγίου και άρχισε να μου λέει τα χαρακτηριστικά του και τον βίο του. Με μεγάλη έκπληξη διαπίστωσα πως τα χαρακτηριστικά του ήταν ίδια με αυτά που είχα δει στο όνειρό μου. Η συνάδελφός μου τόνισε ότι πρέπει να πάω στο μοναστήρι, αλλά λόγω δουλειάς το αμέλησα. Μετά από 2 μήνες, μια Κυριακή περίμενα το λεωφορείο για να πάω στη γιαγιά μου και σκεφτόμουν ότι αμέλησα να πάω στον Άγιο Εφραίμ. Ξαφνικά βλέπω ένα ταξί και το σταματάω για να πάω πιο γρήγορα. Με το που μπαίνω μέσα, το μάτι μου έπεσε σε μια εικόνα που είχε ο ταξιτζής ενός Αγίου, που πρώτη φορά έβλεπα αυτή την εικόνα, αλλά το πρόσωπο μου ήταν γνωστό. Τον ρώτησα δειλά, αυτός ο Άγιος εκεί είναι ο Άγιος Εφραίμ? Ο ταξιτζής απάντησε θετικά και άρχισε να μου λέει πόσο καλός και θαυματουργός είναι ο Άγιος. Μετά από 1 μήνα και αφού πάλι δεν είχα πάει στο μοναστήρι, σχολώντας από την εργασία μου, αντί να πάρω το λεωφορείο όπως έκανα συνήθως, προτίμησα να περπατήσω. Στο δρόμο μου βρήκα μια εκκλησία, η οποία ήταν ανοιχτή μέσα στο μεσημέρι, μιας και μετά θα είχε κάποια κηδεία. Εκεί θυμήθηκα πάλι τον Άγιο και στεναχωρέθηκα που το αμέλησα. Μπήκα να ανάψω ένα κεράκι. Μαντέψτε ποιανού την εικόνα είχαν μπροστά και είδα του Αγίου Εφραίμ. Αυτό ήταν. Μετά από λίγες μέρες αξιώθηκα και πήγα στο μοναστήρι. Η χαρά μου ήταν απερίγραπτη. Η καρδιά μου χτύπαγε σαν τρελή. Με το που μπήκα στο προαύλιο, μια γαλήνη πλημμύρισε την ψυχή μου. Είχα τη μεγάλη τύχη και ευχαριστώ τον Άγιο που κατάφερα και συνάντησα και μίλησα για πρώτη και δυστυχώς τελευταία φορά με τη γερόντισσα Μακαρία, μια καταπληκτική γυναίκα που μόλις της είπα για τα γεγονότα που μου είχαν συμβεί, έκλαιγε, αλλά και γέλαγε σαν παιδί. Χαιρόταν που ο Άγιος μου είχε φανερωθεί. Όταν τη ρώτησα γιατί σε μένα αφού δεν τον ήξερα και ότι εγώ είχα μεγάλη αγάπη στην Παναγία, μου απάντησε πως ο Άγιος Εφραίμ είναι ένας από τους αγαπημένους Αγίους της. Από τότε τον έχω επισκεφτεί πολλές φορές και προσεύχομαι σε αυτόν. Τον ευχαριστώ γιατί πολλές φορές μου έχει εμφανιστεί στον ύπνο μου για να με προειδοποιήσει για κάτι κακό που πλησιάζει. Δεν θα ξεχάσω ποτέ το παρακάτω. Ένα πρωί παίρνω ένα ταξί για να πάω στη δουλειά μου. Μέσα είχε μία εικόνα του Αγίου Εφραίμ και πιάσαμε κουβέντα με τον ταξιτζή. Ήμουν στεναχωρημένη με κάποια γεγονότα που μου είχαν συμβεί και ξαφνικά αλλάζει η φωνή του ταξιτζή και αρχίζει να μου λέει την ιστορία ενός γνωστού του και κάποιες συμβουλές ακριβώς για το πρόβλημά μου. Εγώ δεν είχα αναφέρει λεπτομέρειες για το πρόβλημα. Τον κοίταξα και χαμογέλασα. «Βαλτός είσαι», του λέω. «Εσύ τα λες ή ο Άγιος?» Και μου απαντάει σοβαρά εκείνη την ώρα. «Ο Άγιος». Κοκάλωσα. Το ίδιο έκανε και ο ταξιτζής, όπου ο τόνος της φωνής του ξαναέγινε όπως ήταν στην αρχή.